Προγραμματισμός μαθηματικής εντολής διαίρεση. Σημείωση. Για να προγραμματίσετε την εντολή της διαίρεσης, θα πρέπει πρώτα να έχετε προγραμματίσει τους μαθηματικούς όρους της. Οι μαθηματικοί όροι μπορεί να είναι είτε σταθεροί, είτε μεταβλητοί, είτε συνδυασμός των δύο. Για παράδειγμα, προγραμματίστε πρώτα τους δύο σταθερούς όρους, α ίσον 20 και β ίσον 10. Επιλέξτε νέα εντολή. Στο μενού Μαθηματικά επιλέξτε την εντολή Διαίρεση. Ορίστε τους μαθηματικούς όρους της διαίρεσης. Επιλέξτε το πάνω αριστερά κενό κελί της εντολής, για να ορίσετε τον πρώτο όρο. Επιλέξτε το μαθηματικό όρο Β. Χρησιμοποιήστε την μπάρα επιλογής στο κάτω μέρος της εντολής, για να μεταβείτε στις υπόλοιπες επιλογές. Επιλέξτε το πάνω δεξιά κενό κελί της εντολής, για να ορίσετε τον δεύτερο όρο της διαίρεσης. Επιλέξτε το μαθηματικό όρο α. Χρησιμοποιήστε την μπάρα επιλογής στο κάτω μέρος της εντολής, για να μεταβείτε στις υπόλοιπες επιλογές. Ορίστε το σύμβολο που θέλετε να δώσετε στη μαθηματική πράξη. Επιλέξτε το κάτω κενό κελί της εντολής. Πληκτρολογήστε το σύμβολο που θέλετε. Μόλις προγραμματίσατε τη διαίρεση των δύο μαθηματικών όρων, α και β. Προκειμένου να δείτε το αποτέλεσμα της μαθηματικής πράξης που προγραμματίσατε, θα πρέπει να προγραμματίσετε τη σηριακή εκτύπωση, serial print της μαθηματικής πράξης. Στη συνέχεια, αφού ολοκληρώσετε την παραγωγή και φόρτωση του κώδικα, μπορείτε να δείτε το αποτέλεσμα στο τερματικό της εφαρμογής.